Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μπήκαμε στο Φλεβάρι, έτσι, καλό μήνα κιόλας. Είναι ο καιρός που πρέπει να φτιάξουμε λαγάνες. Θα σας δώσω λοιπόν σήμερα συνταγή για λαγάνα για να κάνετε τις δοκιμές σας. Στις 23 που είναι η καθαρή Δευτέρα να είσαστε έτοιμοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Ξέρετε ότι οι συνταγές που σας δίνω πάντα, ειδικά για ζύμες, είναι πανεύκολες. Λοιπόν, θα μετρήσουμε σε κούπες και σε γραμμάρια, για όσες κυρίες και κύριοι δεν έχουν ζυγαριά να μετρήσουν σε κούπα. Αυτή η κούπα χωράει 250 γραμμάρια σε νερό. Εντάξει. Με αυτή την κούπα θα μετρήσουμε όλα μας τα υλικά. Λοιπόν, 2 κούπες χλιαρό νερό. Είναι 500 γραμμάρια. Εντάξει. 2 κούπες χλιαρό νερό, 500 γραμμάρια. Μία και μία, 2, 30 γραμμάρια ζάχαρη. Εδώ είναι 1,5 φακελάκι ξερή μαγιά, είναι 10 γραμμάρια. Θα ανακατέψω λίγο. Η ξερή μαγιά δεν θέλει ενεργοποίηση, θα πάμε κατευθείαν δηλαδή να φτιάξουμε την συνταγή. Απλά ανακατεύουμε λιγάκι. Ωραία. Στις καθαρές Δευτέρα στη λαγάνα δεν μπαίνει ελαιόλαδο εκτός και αν δεν νηστεύετε, έτσι. Εάν νηστεύετε σε αυτό το στάδιο δεν θα το κάνετε. Είναι 2 κουταλιές της σούπας, ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια. Εδώ έχω 5 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, είναι 750 γραμμάρια. Η κάθε κούπα σε αλεύρι είναι 150 γραμμάρια, έτσι. Και θα βάλουμε και μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Είμαστε έτοιμοι, πάμε να ζυμώσουμε, να ανακατέψουμε μάλλον. Βλέπετε, δεν κάνετε τίποτα άλλο από το να ανακατεύετε. Με ένα μαχαιράκι θα καθαρίσετε το ξύλο για να μπορείτε να δουλεύετε πιο άνετα. Το μόνο πράγμα που θα χρειαστούμε τώρα επιπλέον για τη ζύμη είναι λίγο αλευράκι παραπάνω για τον πάγκο μας, τίποτα άλλο. Λοιπόν, σκεπάζουμε και το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Εάν το μέρος που μένετε ή που είσαστε είναι κρύο, μπορείτε να ανάψετε το φούρνο στους 45 βαθμούς, 40 βαθμούς αντιστάσεις για 10 λεπτά και να τον κλείσετε και να βάλετε τον μπολ σας μέσα. Έχουμε αφήσει μισή ώρα τη ζύμη μας να ξεκουραστεί. Εδώ θα βάλω μία κούπα νερό, έτσι να είναι λίγο χλιαρό, και μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. 15 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια νερό. Αυτό το φτιάχνουμε για να κολλήσει το σουσάμι πάνω στη λαγάνα και να μην σας πέφτει την ώρα που το κόβετε. Εναλλακτικά αντί για ζάχαρη μπορείτε να βάλετε μία κουταλιά της σούπας μέλι. Εντάξει, ανακατεύουμε καλά να λιώσει η ζάχαρη. Βάλαμε τη ζύμη μας στον πάγκο, έτσι, με λίγο αλευράκι. Την εμαζεύουμε, να την ξεφουσκώσουμε. Ωραία. Το αλευράκι που βάλα στην πάγκο είναι 30 με 40 γραμμάρια. Λοιπόν, χωρίζουμε τη ζύμη μας στη μέση για να φτιάξουμε 2 μεγάλες λαγάνες. Τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι απλά με τα δάχτυλά σας να δώσετε το σχήμα. Με τα δάχτυλά σας που κάνουμε έτσι, αν θα ακούσετε, βγαίνει και ο αέρας που έχει. Λοιπόν, βάζουμε τη ζύμη μας επάνω σε μία λαδόκολλα. Εάν θέλετε να γίνει τραγανή,
θα κάνετε το φύλλο σας, το ζυμάρι σας λεπτό. Έτσι, περίπου τόσο. Και μην ξεχνάτε ότι θα φουσκώσει, έτσι. Βάζουμε τη λαγάνα μας στο ταψί πάλι. Θα πάρω από το ζεστό νερό με τη ζάχαρη που έχω φτιάξει και θα λείψω τη λαγάνα μου. Βάλτε νεράκι, μην το φοβάστε, θέλουμε υγρασία. Επειδή η λαγάνα παίρνει πάρα πολύ σουσάμι, καλό είναι να μην πάρετε από τα φακελάκια που έχει στα σούπερ μάρκετ, γιατί θα το πληρώσετε πανάκριβα. Οι κάβες συνήθως έχουν χύμα σουσάμι ή με το κιλό και θα σας έρθει πολύ πιο φθηνά. Λοιπόν, είναι έτοιμη η λαγάνα μου αυτή, θα την εσκεπάσω και πάμε να φτιάξω τώρα την επόμενη. Λίγο αλεύρι στον πάγκο μου. Τώρα γιατί το κάνω με τα δάχτυλά μου, θα σας εξηγήσω, και δεν το κάνω με πλάστη. Γιατί μένει αφράτη, βγαίνει ο αέρας από μέσα από τη λαγάνα εάν υπάρχει και δεν σκάει πιέζοντας με τον πλάστη, έτσι, και βγαίνει το αποτέλεσμα φανταστικό. Έτοιμη και αυτή, τις αφήνουμε για 20 λεπτά και ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Αφήσαμε 20 λεπτά, ξεκουράστηκαν οι λαγάνες μας, έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις, έχει προθερμανθεί και είναι σημαντικό να κάνετε δαχτυλιές όπως σας δείχνω, γιατί δεν θέλουμε να χωρίσει το κάτω ζυμάρι με το πάνω. Πάμε για ψήσιμο στη μέση του φούρνου, αντιστάσεις σε 180 βαθμούς πάνω κάτω για 25 με 30 λεπτά, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Η πρώτη μου λαγάνα ψήθηκε. Η επόμενη θα βγει, θα τη δείτε και αυτή στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος όλες μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.